Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα εκπέμπουμε από Ιταλία και συγκεκριμένα από τη λίμνη Κόμο, την πασίγνωστη λίμνη στην οποία έρχονται πολλοί ηθοποιοί, γνωστοί τέλος πάντων, και αγοράζουν σπίτια κλπ. Είναι πολύ ωραία, αλλά έχουμε να πούμε κάτι με τον Γιάννη. Έλα εδώ βρε Γιάννη. Τους εξηγώ τώρα ότι είμαστε στη λίμνη. Ναι, είμαστε στη λίμνη Κόμο. Και τους λέω ότι ναι, είναι πολύ ωραία όντως, αλλά εντάξει. Κοιτάξτε, επειδή εμείς κάνουμε τώρα σύγκριση με την Ελβετία και ειδικά με το Λουγκάνο που είναι δίπλα, είναι πολύ καλύτερο το Λουγκάνο. Είναι λίγο δεύτερη κατηγορία εδώ πέρα. Βασικά είναι πιο καθαρά. Κοιτάξτε, είναι καλά, αλλά είναι η διαφορά μεταξύ Champions League και Europa League. Διάκριση είναι και στο Europa League να παίξει, αλλά το Champions League είναι άλλο επίπεδο. Κάπως έτσι. Πες της όμως συγκεκριμένα για ποιο λόγο το λες αυτό. Πρώτο, καθαριότητα. Καθαριότητα, ναι, δεν είναι καθαρά εδώ πέρα. Η λίμνη δηλαδή ήταν γεμάτη σκουπίδια. Ναι, η λίμνη είναι χάλια εδώ πέρα. Την έχουν λίγο παρατημένη και γενικά σε πολλά σημεία εδώ πέρα μου δίνει την εικόνα της εγκατάλειψης. Δηλαδή υπάρχουν σπίτια τα οποία είναι παλιά παρατημένα, μαύρα, μαυρισμένα, ενώ ξέρετε από το καυσαέροπης. Ακόμα και στα πάρκα, όντως δηλαδή στην άκρη που είναι τα. Πώς λέγονται αυτά, που είναι δίπλα από τη λίμνη, τα παγκάκια. Όχι τα παγκάκια, τα κάγκελα παρατημένα, θάμνη γύρω-γύρω, χωρίς να έχουν περιποιηθεί. Αρχνιασμένα πράγματα, πώς σας πω, Λοιπόν, εμένα μου επίσης μου έκανε τρομερή εντύπωση, το είπα και πριν, το οδόστρωμα. Με το που μπήκαμε από τα σύνορα μέσα στην Ιταλία, μετά από 20 μέτρα το οδόστρωμα άρχισε να έχει βουναλάκια, πάτσις. Μου θύμισε πολύ Ελλάδα. Γενικά από όταν μπήκαμε εδώ πέρα μου έχει θυμίσει πάρα πολύ Ελλάδα. Λοιπόν, εγώ έχω να σας πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ και μου αρέσει γιατί μου θυμίζει Ελλάδα και είναι πολύ είναι κάτι οικείο σε μένα. Από την άλλη μου θύμιζε και λίγο Κούβα. Δεν ξέρω άμα είναι επειδή έχετε πολλά παρατημένα κτίρια και κάτι. Ο Γιάννης λέει ότι είναι για αυτόν τον λόγο. Εμένα μου θύμιζε λίγο Κούβα γιατί έχει πολλά κτηριάκια στη σειρά και το κάθε ένα έχει διαφορετικό χρώμα, που το είχα δει στην Κούβα και μπορεί να μου θυμίσει γιατί το τελευταίο μου ταξίδι έτσι, σε άλλη χώρα ήταν στην Κούβα πριν ξεκινήσει όλο αυτό με τον κορονοϊό. Και είδαμε και κάτι αυτοκίνητα σαν αυτά που έχει στην Κούβα. Ναι, έτσι λίγο παλιά. 40 ετών, ας πούμε, που το κρατάνε με ανταλλακτικά και τέτοια. Λοιπόν, έχω να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ότι ακούω άλλη γλώσσα πέρα από τα γερμανικά. Γιατί εντάξει και με τη δουλειά συνήθως με στέλνουν στη Γερμανία, αλλά είναι άλλο πράγμα τώρα να ακούς κάτι άλλο. Και συγκεκριμένα τα Ιταλικά, επειδή ξέρω και Ισπανικά, αλλά και να μην ήξερα, είναι πολύ πιο κοντά στα ελληνικά. Είναι όμορφο συναίσθημα. Σήμερα θα μείνουμε μέχρι το βράδυ και μετά θα πάμε πίσω στο Λουγκάνο, στο Champions League δηλαδή. Θα μείνουμε εκεί που έχουμε έτσι μια ωραία σουίτα και είναι πολύ όμορφα. Και αύριο επιστρέφουμε πίσω στο γλυκό μας το καντόνι. Το καλύτερο καντόνι της Ελβετίας, τσούκ. Ναι, και λοιπόν εγώ θα έχω δουλειά τη Δευτέρα, αλλά τη Δευτέρα θα έχουμε ένα φιλοξενούμενο στο σπίτι και ο Γιάννης θα κάνει ένα live με αυτό το φιλοξενούμενο. Θα έχουμε το φίλο τον Δημήτρη τον Οξιονάκια και θα κάνουμε live περί Fiat, τι είναι νόμισμα, πώς παίζει ρόλο η Ισπανιότητα, από πού έρχεται η αξία και ούτω καθεξής, με αφορμή το bitcoin και με αφορμή κάποιες συζητήσεις που είχαν γίνει πριν λίγο καιρό στο Twitter. Ωραία. Λοιπόν, σας χαιρετούμε εμείς από τη λίμνη Κόμο. Σημαίνει πώς, στα ισπανικά τουλάχιστον. Και θα τα πούμε αύριο ή όταν ανεβάσω το βίντεο του Λουγκάνο. Γεια σας! Con te ci ho provato, dici tu, forse non abbastanza.
dico io, perché no? Dici tu, non lo so, so soltanto che d'ora in poi non voglio fare niente, non voglio fare niente. H24. Solo amore con te, sha la la H24 sha la la sha la niente, non voglio fare niente, non voglio fare niente, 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 niente. Con te l'ho imparato, dico io, forse non abbastanza, dici tu, perché no? Dico io,